Από εδώ θα στρίψουμε. Από εδώ. Στρίβουμε. Στρίβουμε πάλι. Στρίψε ρε. Πού πας? Δεξιά ρε. Πάμε από εδώ. Θα στρίψουμε δεξιά μετά και θα πάμε... Θα πάμε πιο πάνω από το σπίτι του Ντάκου. Θα βαριέμαι ρε από εκεί. Εντάξει, πάμε πάνω δρόμο. Βαριέμαι τώρα να είναι ένα νηφόρα. Θέλω που έχει ένα νηφόρα, βαριέμαι. Μα δεν είναι νηφόρα. Μα δεν είναι νηφόρα, Πάμε από εδώ, ρε.